Παραχώρηση ή μη χρήσης δημοτικού ακινήτου της κοινότητας Σκουτεράς Δήμου Αγρινίου στον Πολιτιστικό Σύλλογο Σκουτεράς, σχετική υπαριθμών 2 του 2024, απόφαση κοινότητας Σκουτεράς. Εισηγητής ο Δήμαρχος κ. Καλατζής. Για το συγκεκριμένο θέμα, πρόεδρος της κοινότητας Σκουτεράς κ. Αθανάσιος Δημόπουλος συμμετέχει έχοντας δικαίωμα ψήφου. Ναι, κύριε Πρόεδρε, εδώ έχουμε ένα θέμα για την παραχώρηση ενός κτηρίου που ζητάει ένας σύλλογος από την Σκουτερά, που με έδρα την Αθήνα ζητάει το χώρο το συγκεκριμένο. Η πρόταση που υπάρχει από την τοπική κοινότητα είναι άρνηση να δοθεί ο χώρος αυτός, γιατί ο χώρος αυτός δίνεται σε όλους τους συλλόγους που εκπροσωπούν την περιοχή. Εγώ θα ήθελα να ακούσω και τον κύριο Δημόπουλο και την πρόεδρο ή τον εκπρόσωπο του συλλόγου. Πρόεδρε. Ναι, κύριε Πρόεδρε, θέλετε... Στον πρόεδρο και μετά στον εκπρόσωπο του συλλόγου. Κύριε Πρόεδρε, έχετε το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Όσον αφορά το δημοτικό χώρο που υπάρχει στη θέση περιθώρισης Σκουτερά, αυτός ο χώρος, αυτά που έχουν φτιαχτεί, τα αναγνωρίζουμε ότι έχουν φτιαχτεί από το Πολιτιστικό Σύλλογο Σκουτεράς, που έχει έδρα το Περιστέρι στην Αθήνα. Βέβαια όμως έχουν φτιαχτεί με χρήματα των χωριανών που στηρίζαν όλα αυτά τα χρόνια το Σύλλογο, και σε εκδηλώσεις και με λαχιοφόρους και με διάφορες χορηγίες και διάφορες αθλητικές δραστηριότητες που γίνονταν σε αυτό το χώρο. Επειδή όταν πήραμε την απόφαση υπήρχαν 4 σύλλογοι ενεργοί και η ομάδα του χωριού 5. Για να μην φέρουμε σε σύγκρουση τους συλλόγους και μετά από ερώτηση που τους κάναμε επιθυμούν όλοι να κάνουν χρήση σε αυτόν τον χώρο, πήραμε την απόφαση να παραμείνει ως έχει, δηλαδή ένας δημοτικός χώρος, να έχει την κύρια κυριότητα η κοινότητα, και όποιος σύλλογος επιθυμεί να κάνει κάποια εκδήλωση, σε συνεννόηση θα το παραχωρούμε προσωρινά για να γίνεται η εκάστοτε εκδήλωση. Δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Δημόπουλε. Να είστε καλά. Ήθελε κάποιος εκπρόσωπος του συλλόγου να λάβει το λόγο? Υπάρχει εκπρόσωπος του συλλόγου? Ναι. Καλησπέρα. Το όνομά σας πείτε για να καταχωρηθεί στα πρακτικά. Αντωνοπούλου Σπυριδούλα, είμαι πρόεδρος στο Διοικητικό Συμβούλιο του Πολιτιστικού Συλλόγου Σκουτεράς, με έδρα το Περιστέρι Αττικής. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη δυνατότητα που μου δίνετε να τοποθετηθώ, κύριε Πρόεδρε, για το θέμα αυτό. Ανεξάρτητα από την απόφαση του Σώματος απόψε, ο Πολιτιστικός Σύλλογος Σκουτεράς, με έδρα την Αθήνα, έχει τα εχέγγυα 41 χρόνια να προσφέρει στο χωριό όπου γεννηθήκαμε, μεγαλώσαμε, πήγαμε σχολείο, μετά ήρθαμε στην πόλη του Αγρινίου και μετά φύγαμε για σπουδές και εκεί παραμείναμε, να έχει προσφέρει ένα εύρος έργου αξιοζήλευτο και αξιοθαύμαστο, όχι μόνο από τους συγχωριανούς μας, όπως είπε ο πρόεδρος της κοινότητας, αλλά και από τους ετεροδημότες που βρίσκονται στην Αθήνα, αλλά και από τους δημότες του Αγρινίου. Ο Σύλλογος λειτουργεί αδιάκοπτα 41 χρόνια. Εντάχει θέλω 5 λεπτά να σας πω τι έχει κάνει. Η Σκουτερά, την ξέρετε, 10 λεπτά από το Δήμο Αγρινίου απέχει. Λιγότερο από 5 λεπτά. Λίγο λιγότερο, θα φροντίσω λόγω εμπειρίας στην τοπική αυτοδιοίκηση να το εκμεταλλευτώ το λιγότερο. Δεν είχε ένα χώρο να κάνει τις εκδηλώσεις και 84, 85, 86, 87 τις κάναμε μέσα στα χωράφια που μας παραχωρούσε ο εκάστοτε αγρότης, αφού πρώτα του μαζεύαμε και τα καπνά για να μπορέσουμε να κόψουμε τις καπνόριζες, για να φέρουμε εκεί το διπεθέ Αγρινίου να κάνει την παράστασή του. Αυτή ήταν η διαδικασία μέχρι το 1995 που αποφάσισε ο Σύλλογος, σε συνεργασία με την τότε κοινότητα, ένα λόφο που ήταν χαμηλής βλάστησης, πουρνάρια δηλαδή, να το κατεβάσει με τις μπουλτόζες, να τον κάνει έναν πολυχώρο 2 επιπέδων, με κτίσματα μέσα, δεντροφυτεμένο, περιφραγμένο, ασφαλέστατο, με χώρο στάθμευσης,
αναψυκτήριο εφοδιασμένο με ό,τι πρέπει να έχει ένα αναψυκτήριο, τουαλέτες, αποθήκη και να γίνει ένα στολίδι για το χωριό μας. Από το 1995 με 1998 που ολοκληρώθηκαν οι εργασίες μέχρι και σήμερα, η συντήρηση γίνεται από το Σύλλογο. Δεν μείναμε μόνο στην ίδρυση και την κατασκευή του, αλλά και τη συντήρησή του. Εννοείται ότι όλα αυτά τα χρόνια, για να γίνουν αυτά, στήριξαν οι χωριανοί τις εκδηλώσεις μας. Είχαμε μια άψογη συνεργασία και με τις κοινότητες, τον πρώην Δήμο Πανετολικού, αλλά και το Δήμο Αγρινίου. Έγινε ένα έργο περίπου θα σας πω μέχρι σήμερα, με την εθελοντική αυτή εργασία και την ιδιωτική εργασία, που ξεπερνάει τις 200.000 ευρώ. Όταν λοιπόν θέλαμε να κάνουμε λίγο και το θεσμικό καθεστώς, γιατί όπως σας είπατε είναι ένας λόφος, μιλήσαμε με το Δήμο, μιλήσαμε με την κοινότητά μας, στο προηγούμενο Συμβούλιο, και είπαμε ότι αναλαμβάνει ο Σύλλογος να το τοπογραφήσει, να βοηθήσει λίγο το Δήμο να τρέξουν οι διαδικασίες. Το τοπογραφήσαμε σε τεχνικό γραφείο της πόλης και μετά ανέλαβαν οι υπηρεσίες του Δήμου να αποτυπωθεί στα δημοτικά ακίνητα, να ηλεκτροδοτηθεί και να είναι ένα δημοτικό ακίνητο. Το αίτημά μας δεν αφορά ούτε κυριότητα ούτε τίποτα από όλα αυτά. Δεν μας ενδιαφέρει. Εμείς το φτιάξαμε για τους χωριανούς, για την κοινότητα, για το Δήμο. Ούτε στο Περιστέρι Αττικής θα το πάρουμε, ούτε πουθενά. Η παραχώρηση μπορεί να ήταν μια παράληψη του εγγράφου μας, έχει να κάνει με συγκεκριμένο χρονικό διάστημα και με ένα συγκεκριμένο εύρος εργασιών που θέλουμε να γίνουν μέσα, πάντα σε συνεργασία με το Δήμο και την κοινότητα και τις τεχνικές υπηρεσίες, που θα το αναβαθμίσουν τόσο αισθητικά όσο και λειτουργικά. Το να έχει ένας χώρος 3 στρεμμάτων μία πρόσβαση για άτομα με ειδικές ανάγκες είναι για ένα σύλλογο που θεωρείται πολιτιστικός, είναι απαραίτητο, επιβάλλεται για μας. Και ήταν από αυτά που πρέπει να κάνουμε, που έχουμε την πρότασή μας και το σχέδιό μας. Εξού και το αίτημά μας που, οφείλω να ομολογήσω, ήταν αίτημα που κατατέθηκε στο τοπικό συμβούλιο τον Οκτώβριο του 2024 και ήρθε σήμερα στις συνεδρίες του Δημοτικού Συμβουλίου. Όσον αφορά τους άλλους συλλόγους, εκτιμώ ότι όλοι οι θεσμοί, και το τοπικό συμβούλιο, αλλά και ο Δήμος Αγρινίου, γιατί όλοι κοντοχωριανοί είμαστε, έχουν τα εχέγγυα να δουν τις δράσεις. Ο Σύλλογος ήταν παρόν σε όλα αυτά που σας είπα, με ένα εύρος πολιτισμικών δράσεων. Ήταν δίπλα στην κοινότητα, δίπλα στην ενορία μας, δίπλα στο σχολείο μας. Απτό παράδειγμα παραχώρησης χώρου είναι το Λογογραφικό Μουσείο Σκουτεράς. Ο Δήμος μας το παραχώρησε, ένα από τα 3 δημοτικά σχολεία της Σκουτεράς που ήταν ανενεργό στη θέση ελληνικό, στον οικισμό ελληνικό. Και μέσα σε 10 χρόνια έγινε ένα πραγματικό στολίδι. Αξίζει μόνο να σας πω ότι το σχολικό έτος 24-25, λόγω του ότι συντάξαμε και εγκρίθηκε από την πρωτοβάθμια εκπαίδευση Λοακαρνανίας το πρόγραμμα για τον κύκλο του ψωμιού, το επισκέφτηκαν 500 παιδιά της πόλης του Αγρινίου. Δημοσίων και ιδιωτικών σχολείων πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Στόχος μας φέτος, εφόσον είμαστε καλά, είναι να τα αυξήσουμε τα παιδιά και τις επισκέψεις. Αυτό σαν απτό παράδειγμα της παραχώρησης. Και πάλι θέλω να τονίσω στο σώμα ότι όποια και να είναι η απόφαση, εμείς αρρωγοί θα είμαστε στο χωριό, στην κοινότητα, αλλά και στο Δήμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς. Αν υπάρχουν ερωτήσεις επί του θέματος αυτού. Θα κάνω εγώ μια ερώτηση. Ναι. Κύριε Δήμαρχε. Αυτό, όπως γνωρίζω, ο χώρος, γιατί δεν είναι ένα κτίριο, είναι περίπου 3-4 στρέμματα, όπως το έχω στο μάτι μου. Γιατί, παράδειγμα, ζητείτε τώρα να παραχωρηθεί στο Σύλλογο. Γιατί δεν είχε ζητηθεί τόσα χρόνια, παράδειγμα. Όπως ο Σύλλογος, ξέρουμε, το είπατε και πριν λίγο, έχει ζητήσει παραχώρηση ενός παλιού σχολείου που έχει κάνει ένα μουσείο εκεί. Και προκύπτει αυτό το θέμα τώρα, γιατί και εμάς ως Δήμο μας φαίνεται σε μια δύσκολη θέση και θα σας εξηγήσω γιατί το λέω. Γιατί όταν υπάρχουν 4-5 σύλλογοι, μια ομάδα αθλητική επίσης, και επειδή είναι ένα δημοτικό ακίνητο,
Τα λέω όλα για να καταλάβετε. Ένα δημοτικό ακίνητο είναι σαν αύριο να έρθει ένας σύλλογος να μας πει δώστε μας τη λαχαναγορά σε εμάς, σε ένα σύλλογο, και όχι που τη δίνουμε σε 100 συλλόγους. Ή το χώρο των σφαγείων, που είναι ας πούμε ένα οικόπεδο, να το δώσετε σε εμάς. Γιατί αυτό σε περιπτώσεις που είναι κοινόχρηστη χώριο επί της ουσίας, χώριο εκδηλώσεων, δεν μας έχει ζητηθεί πουθενά αλλού σε καμία άλλη κοινότητα. Μέχρι τώρα. Δηλαδή, μας ζητάνε ένα παλιό σχολείο, ας πούμε, να πάρουν ή μια αίθουσα ή τμήμα του, να έχουν γραφεία ή ξέρω εγώ, να κάνουν ένα μουσείο καλή ώρα. Ή να χορεύουν εκεί να γίνεται μια δράση. Αλλά αυτό να παραχωρηθεί ένας χώρος που γίνονται εκδηλώσεις, γιατί ξέρετε, η πραγματικότητα είναι, αφού είστε και άνθρωπος αυτοδιοίκησης, ότι ένας δημοτικός χώρος παραχωρείται σε έναν σύλλογο με αίτημά του στην τοπική κοινότητα και απόφαση αντίστοιχα των επιτροπών του Δήμου. Δεν μπορώ να καταλάβω για ένας κοινόχρηστος χώρος γιατί πρέπει. Δηλαδή, έχουμε κάθε τόσο έρχεται εδώ, ζητάτε η πλατεία του τάδε χωριού, ζητάτε το γήπεδο του τάδε χωριού, ζητάτε που μπορεί να το έχει μια ομάδα, αλλά για να χρησιμοποιηθεί για μια άλλη χρήση χρειάζεται να πάρει μια άδεια από τα όργανα του Δήμου. Τι οδηγεί σε αυτό? Δηλαδή, από πού και το ζητάτε να το έχετε μόνο εσείς σε χρήση και όχι να είναι σε χρήση όλων των συλλόγων? Αυτό. Δεν απορρέει πουθενά ούτε από το αίτημά μας, κύριε Δήμαρχε, ούτε από την κουβέντα απόψε ότι θα το έχει μόνο ο Πολιτιστικός Σύλλογος με έδρα την Αθήνα. Συγγνώμη, ζητάτε να το παραχωρήσουν σε εσάς. Αφού δεν απορρέει από πουθενά, γιατί να μην είναι στο Δήμο και να το παραχωρήσει σε όλους τους συλλόγους? Ποιος είναι ο λόγος που το ζητάτε παραχώρηση σε εσάς? Αυτό που είπα και πρόσθεσα και πριν είναι ότι για συγκεκριμένο, και το τόνισα ότι δεν το αναφέρουμε στο έγγραφό μας, ναι, δεν αναφέρεται, είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια, δεν αναφέρεται για συγκεκριμένο χρονικό διάστημα για να κάνουμε ένα έργο ακόμα περισσότερο που θα βοηθήσει τη λειτουργική και αισθητική αναβάθμιση. Αυτό. Το ένα δεν αναιρεί το άλλο. Καταρχάς, ένα έργο σε ένα δημοτικό χώρο πρέπει να γίνει είτε με συνεισφορά συλλόγου, είτε με συνεισφορά ιδιωτών, μπορεί να είναι μια δωρεά, με την επίβλεψη της τεχνικής υπηρεσίας του Δήμου. Έτσι γίνεται πάντα σε αυτές τις περιπτώσεις. Άρα, δεν αναιρεί αυτό. Δεν χρειάζεται να είναι παραχωρημένο σε εσάς για να γίνουν κάποιες εργασίες, αν θέλετε να κάνετε κάποιες, αλλά πάλι σε συνεννόηση με τις τεχνικές υπηρεσίες του Δήμου. Για να είναι σύμφωνα με την κείμενη νομοθεσία οι όποιες εργασίες γίνουν εκεί. Εννοείται ότι όλες οι εργασίες, όπως και αυτές που μέχρι σήμερα έχουν γίνει και έχουν αποτυπωθεί από τις υπηρεσίες του Δήμου. Ναι. Σε μένα προκαλεί και σε όλους μας προκαλεί μια εντύπωση ότι τόσα χρόνια είναι εκεί, το παίρνετε εσείς, έχουμε έρθει σε εκδηλώσεις δικές σας, σε εκδηλώσεις που κάνουν άλλοι σύλλογοι. Για ποιο λόγο να ζητείτε η παραχώρηση σε ένα σύλλογο? Από την ώρα που είναι στο Δήμο, ανήκει σε όλους τους συλλόγους. Κάνουν απλώς ένα αίτημα και τους το παραχωρούμε. Γίνεται παντού αυτό. Εδώ, σε όλα τα περιουσιακά στοιχεία του Δήμου. Σε όλους τους κοινόχρηστους χώρους. Δηλαδή, ακόμα και το κηποθέατρο ή το Ελληνής μπορεί να το ζητήσει ένας σύλλογος να κάνει μια εκδήλωση μια μέρα. Την αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου την παραχωρούμε συνεχώς σε συλλόγους για να κάνουν διάφορα. Αυτό λέω. Προφανώς στις παραχωρήσεις σας λαμβάνετε υπόψη και τους φορείς και το έργο τους, έτσι δεν είναι? Ωραία, ωραία. Εμάς κρατήστε μόνο αυτό, ότι ο στόχος μας είναι η αισθητική και η λειτουργική αναβάθμιση και να μην γίνει το χωριό μας κέντρο διασκέδασης. Γιατί ο πολιτισμός τον οποίο πρεσβεύουμε, αυτόν θέλουμε και να συνεχίσουμε. Τίποτα άλλο. Κύριε Αντιδήμαρχε, αν θέλει κάποιος να ρωτήσει και να απαντήσετε συνολικά γι' αυτό. Εγώ θα έλεγα για να βοηθήσουμε λίγο τη συζήτηση. Αν υπάρχει κάποια ερώτηση, κύριε Πιστιόλα. Ερώτηση θέλετε να κάνετε, κύριε Καλήμορφη, εσείς? Ναι. Κύριε Τραπεζιώτη, κύριε Παπα-Νικολάου, θέλετε κάποια ερώτηση? Ναι, κύριε Καλήμορφε, έχετε το λόγο. Εγώ θέλω να ρωτήσω την εκπρόσωπο του Συλλόγου, γιατί μας είπε για συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, ζητάει την παραχώρηση, αλλά δεν μας είπε ποιο συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, πόσο είναι αυτό. 1 μήνα, 2 μήνες να γίνουν αυτές οι εργασίες, να κάνει κάποιες εκδηλώσεις, προγραμματίζεται. Δηλαδή, κυρία Πρόεδρε, ποιο είναι αυτό το συγκεκριμένο χρονικό διάστημα που ζητάτε την παραχώρηση?
Αυτός ο χρόνος είναι απεριόριστος για να γίνουν εργασίες σε ένα χώρο. Δεν έχει χρονικό περιορισμό. Είναι δημοτικός χώρος και ένας σύλλογος, όταν παραχωρηθεί, δεσμεύεται. Έχει την επιστημική κυριότητα. Συγγνώμη, ναι. Κύριε Αντιδήμαρχε, κάνεις λάθος. Η κυρία Πρόεδρος συζητάμε για συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Αλλά δεν μας είπε ποιο είναι το συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Το ερώτημα ήταν συγκεκριμένο. Το ερώτημα ήταν συγκεκριμένο. Το ερώτημα που θέσατε ήταν συγκεκριμένο, αλλά και η εισήγηση είναι συγκεκριμένη. Οπότε δεν μπορούν να υπάρξουν τώρα πρόσθετα στοιχεία. Καταλαβαίνετε. Ναι. Εγώ σας λέω ότι άκουσα από την κυρία Πρόεδρο. Ναι. Κύριε Καλατζή. Να βάλουμε λίγο τα πράγματα στη σειρά. Ο σύλλογος ο συγκεκριμένος, τα 40 χρόνια, νομίζω 41 χρόνια λειτουργίας, έχετε δώσει πάρα πολλά πράγματα. Το ξέρουμε πάρα πολύ καλά οι περισσότεροι από εμείς, γιατί κάποια στιγμή έχουμε βρεθεί σε κάποια από τις εκδηλώσεις. Και είναι δεδομένο. Μόνο και μόνο που φτιάξατε ένα ωραίο στολίδι, εκεί που έχετε φτιάξει, πήρατε το σχολείο και το κάνατε στολίδι. Εκτός ότι κάνετε, παρακαλώ παιδιά, κάνατε πραγματικά μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Όμως, ο σύλλογος ο δικός σας, σας έχει δοθεί από το Δήμο, ο Δήμος ο παλιός Πανετολικού, σας έχει δώσει ένα συγκεκριμένο χώρο. Έχετε χώρο που μπορείτε να χρησιμοποιείτε. Ο ίδιος ο χώρος αυτός δεν μπορεί τώρα να υπάρχει μόνο ένας σύλλογος που να θεωρεί ότι είναι η μαμά που θα βάλει όλους κάτω από αυτή τη διαδικασία. Νομίζω αυτή τη δουλειά την κάνει πάρα πολύ καλά η τοπική κοινότητα, που έχει και την υποχρέωση απέναντι σε όλους τους πολίτες, που οι περισσότεροι από αυτούς ψηφίζουν στο χωριό, ζουνε στο χωριό και βεβαίως εσείς βοηθάτε τον τόπο αυτόν. Και καλά κάνετε. Και νομίζω ότι αυτό θα πρέπει να συνεχίσετε. Να μην σκέφτεστε πράγματα άλλα τα οποία θα απογυμνώσουν τον πολιτισμό και των άλλων ανθρώπων. Πολιτισμός είναι ακόμη και το πανηγύρι. Πολιτισμός είναι ακόμη και η ομάδα που υπάρχει στο χωριό. Όταν δεν έχουν το δικό τους χώρο, γιατί όταν εσείς πάρετε την κυριαρχία του χώρου, ξέρετε ότι θα πρέπει να πάρουν άδεια από εσάς να κάνουν χρήση. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι η τοπική κοινότητα πια δεν έχει κανένα λόγο, δεν έχει καμία ύπαρξη. Θα πρέπει να το καταλάβουμε ότι η τοπική κοινότητα έχει τον πρώτο λόγο. Υπάρχει μία άρνηση από την τοπική κοινότητα, πρέπει να το σεβαστείτε, όπως σεβόμαστε όλες τις αποφάσεις της τοπικής κοινότητας και του κόσμου που ζουνε μόνιμα εκεί. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται να πω περισσότερα. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Καλατζή. Αν υπάρχει τοποθέτηση για το 10ο θέμα, κύριε Πιστιόλα, έχετε το λόγο. Ναι. Εμένα θα μου επιτρέψετε να το απογυμνώσω το θέμα και να μείνω στην ουσία όπως την αντιλαμβάνομαι από την λιγότερη μεγαλύτερη επικοινωνία που έκανα με κάποιους ανθρώπους που γνωρίζουν περισσότερο τα γεγονότα, και παρότι με προβληματίζει σοβαρά το γεγονός ότι η τοπική απόφαση του τοπικού συμβουλίου είναι αρνητική. Δεν μπορούσε να μην είναι αρνητική, διότι οι άνθρωποι στο χωριό κρατάνε ισορροπίες μεταξύ τους. Άρα δεν θεωρώ ότι εκφράζει, αν θέλετε, το μέγιστο, το καλύτερο δυνατό στοιχείο για τον τόπο, για την κοινότητα και για όλο αυτό που γίνεται. Υπάρχει ένας παράγοντας που πρέπει να τον βάλουμε στο τραπέζι άμεσα, τώρα, εδώ, σήμερα, και ο οποίος λέγεται, πέρα του βάρους που έχει ο κάθε σύλλογος, πόσα μέλη, πότε ιδρύθηκε κτλ., και το ιστορικό βάρος, το ειδικό βάρος. Λοιπόν, πολιτισμός είναι και το πανηγύρι, αλλά δεν είναι μόνο το πανηγύρι. Να είμαστε ειλικρινείς. Αυτό γίνεται για το ποιος θα πάρει το χώρο για να κάνει το πανηγύρι. Τέλος. Τελεία και παύλα. Σήμερα είναι 5 σύλλογοι, αύριο μαζί με μένα θα κάνω κι εγώ ένα, θα είμαστε 10. Και θα διεκδικούμε το χώρο για να κάνουμε όλοι πανηγύρια. Αν αυτό είναι ο πολιτισμός που θέλουμε για κοινωνίες που αντέχουν, κρατάνε με τη βοήθεια μιας υγιούς κοινότητας που έχει μετακομίσει εκ των πραγμάτων, έχει μετικήσει και ενδιαφέρεται για τον τόπο της, συμφωνώ, μένουμε εκεί. Δεν δίνουμε το χώρο, το δίνουμε σε όποιον τον ζητήσει πρώτος, αφήστε τους να προσπαθούν ο ένας να επικρατήσει το άλλο.
Δηλαδή, αρένα. Εγώ λοιπόν μετράω το ειδικό βάρος ενός πολιτιστικού συλλόγου. Ας με συγχωρήσουν οι υπόλοιποι πολιτιστικοί σύλλογοι, πόσο μάλλον η ομάδα, που η ομάδα δεν μπορεί να... που αν η ομάδα μπαίνει για αθλητικές διοργανώσεις μέσα, ναι. Αν μπαίνει για να διοργανώσει πανηγύρι, όχι. Μην επικαλούμαστε το αθλητικό ιδεώδες στην αθλητική ύπαρξη για να καλύψουμε πίσω ποιος θα διοργανώσει το πανηγύρι, το οποίο πανηγύρι γίνεται σε ένα δημοτικό χώρο και μάλιστα σε ένα πρώην σχολείο με οικονομική απολαβή και όφελος κάποιων ανθρώπων. Δεν τα ξεχνάμε αυτά. Λοιπόν, άρα, εγώ προάγω, κύριε, τον πολιτισμό. Δεν με ενδιαφέρει, ας με συγχωρέσει το τοπικό συμβούλιο, το οποίο κρατάει ισορροπίες, η αρνητική του απόφαση και εισηγούμε. Να δοθεί στον πολιτιστικό σύλλογο για συγκεκριμένο χρονικό διάστημα για να μπορέσει να διαμορφώσει ή να κάνει ακόμα περισσότερα έργα απερίσπαστα, ακόμα και αν κάνει και το κεντρικό πανηγύρι το παραδοσιακό. Και να είναι στη διακριτική του ευχέρεια να δώσει τη δυνατότητα και σε άλλους να το κάνουν, γιατί δεν μπορεί να αποκλείεται ένας χώρος, συμφωνώ, αλλά δεν μπορεί να γίνεται και μόνο πανηγύρια. Και θα προτείνω στην κυρία εκπρόσωπο του Συλλόγου, η οποία προφανώς οραματίζεται και άλλα πράγματα μαζί με τους συνδημότες που βρίσκονται εκεί, θα προτείνω να προσπαθήσουν να βρουν ένα άλλο χώρο στον οποίο θα μπορούν πραγματικά να συνεχίσουν τις καθαρά πολιτιστικές δραστηριότητες και να μην μείνουμε μόνο στο πανηγύρι για τα επόμενα χρόνια. Δηλαδή δεν με ενοχλεί όταν έχει αυτό το ιστορικό βάρος και το ειδικό βάρος και αυτή την παρουσία ένας σύλλογος να του δώσω μία δυνατότητα να κάνει μία περισσότερη παρέμβαση. Ας με συγχωρήσουν οι ντόπιοι, ξαναλέω, ας χάσουν τη δυνατότητα 1-2 ετών να διοργανώσουν αυθαίρετα ένα πανηγύρι μέσα από μία αίτηση και ας το δουν μαζί με τον πολιτιστικό σύλλογο. Αλλά αυτό επειδή δεν μπορεί να γίνεται, γιατί αφορά ένα σχολείο, δεν μπορεί να γίνεται ΕΣΑΗ. Αν μπει αυτή τη στιγμή ένας χρονικός προσδιορισμός, όποιος είναι αυτός, όπως τον αποφασίσετε εσείς, εγώ δεν βάζω, να τον ακούσω, εγώ συμφωνώ στο να δοθεί, γιατί θα πρέπει να πάρουμε μία θέση που θα μας βοηθήσει και σε επόμενες αντίστοιχο τύπου διενέξεις, γιατί το έχουμε ξαναζήσει, νομίζω, στο Άνω Κεράσιογο, με τους συλλόγους, ακριβώς. Και θα το ζήσουμε κι αλλού. Πρέπει λοιπόν το Δημοτικό Συμβούλιο να μετρήσει και άλλα πράγματα και να παίρνει τις αποφάσεις. Αυτή είναι η άποψή μου. Και προτείνω να είμαστε θετικοί για ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Τραπεζιώτη, έχετε το λόγο. Πω κάτι. Απλώς εγώ αναφέρομαι στις ορθές σκέψεις του Προέδρου και κυρίως στην επιχειρηματολογία την οποία ανέπτυξε ο κ. Κωνσταντίνος Κανατζής και νομίζω ότι δεν μπορεί να παραχωρηθεί. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Παπα-Νικολάου. Τέτοια θέματα όταν έρχονται από ένα χωριό, 2, 3, 4 σύλλογοι να ζητούν μια αίθουσα και τέτοια, νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει τοπική συνεννόηση εκεί, για να μπορούν να λύνονται τα θέματα τέτοια. Και όχι να μπαίνουμε εμείς αν θα παραχωρηθεί στον ένα σύλλογο ή στον άλλον. Όλοι οι σύλλογοι έχουν τη δραστηριότητά τους, μπορεί να έχουν την παρέμβασή τους. Νομίζω το καλύτερο είναι αυτό που είπε και ο Πρόεδρος, δηλαδή να παραμείνει στην ευθύνη του Δήμου Αγρινίου και όποιος σύλλογος τον χρειάζεται να δίνεται. Άλλωστε, αν υπάρχουν και σύλλογοι σήμερα ανενεργοί στο χωριό, δεν πρόκειται να ζητήσουν τους χώρους για εκδηλώσεις. Ο σύλλογος αυτός που δραστηριοποιείται, που φαίνεται ότι έχει δραστηριοποιηθεί εδώ και 50 χρόνια, 40 χρόνια τώρα, αυτός θα ζητάει και θα κάνει εκδηλώσεις. Οι υπόλοιποι, αν είναι σύλλογοι ανενεργοί, δεν πρόκειται να το ζητήσουν ποτέ. Ευχαριστούμε πολύ. Και νομίζω ότι μπορούν να γίνουν όποιες παρεμβάσεις. Ούτως ή άλλως έχουν γίνει τόσες παρεμβάσεις χωρίς παραχώρηση όλα αυτά τα χρόνια. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Παπα-Νικολάου. Τίθεται λοιπόν σε ψηφοφορία το θέμα 10. Η εισήγηση είναι αρνητική, να μην παραχωρηθεί. Ποιοι υπερψηφίζουν το θέμα 10? Ναι, με συγχωρείτε κύριε Γρίβα, δεν σας είδα, ήσασταν στα ορεινά. Έχετε το λόγο για 2 λεπτά παρακαλώ. Καλησπέρα και από μένα. Η δράση του Συλλόγου ξεκινάει από το 1984. Για να ξεκαθαρίσω κάποια πράγματα, από το 1984 έως το 1994 υπηρέτησε αυτόν τον σύλλογο από όλες τις βαθμίδες, είτε ταμείας, είτε γραμματέας, είτε και πρόεδρος του Συλλόγου. Βέβαια είναι ένας σύλλογος, όχι σφραγίδα, σύλλογος ποιότητας. Γιατί όλα αυτά τα έργα, μακάρι όλοι οι σύλλογοι της περιοχής να τα είχαν κάνει. Βέβαια είναι λίγο δύσκολη η παραχώρηση για ορισμένο χρονικό διάστημα που του ζητάει ο Σύλλογος
να το παραχωρήσει ο Δήμος, αλλά θα μπορεί να γίνει ένα μνημόνιο συνεργασίας μεταξύ Συλλόγου και Δήμου για να εκτελεστούν αυτά τα έργα και η όποια παραχώρηση σε οποιονδήποτε σύλλογο θέλει να τον πάρει, να γίνεται εδώ από την αίθουσα Δημοτικού Συμβουλίου με όρους διακριτούς. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Γρήβα. Τίθεται λοιπόν σε ψηφοφορία το θέμα. Κύριε Πρόεδρε, να ρωτήσω κάτι. Μία ερώτηση μόνο, θα το γνωρίζει ο Πρόεδρος. Ο Πρόεδρος της τοπικής κοινότητας. Οι σύλλογοι αυτοί που υπάρχουν πάνω στη Σκουτερά, η πολιτιστική και η ομάδα, αυτή τη στιγμή που έχουν έδρα, τους παραχωρείς αυτό το χώρο? Έχει γίνει Πού έχουν έδρα? Έχουν ιδιωτική έδρα τώρα όλοι οι σύλλογοι, γιατί είναι νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου. Τον ζητάνε και αυτοί οι σύλλογοι. Τον ζητήσανε αυτόν τον χώρο. Ναι, δεν μιλάω για πλατεία. Όχι, η έδρα είναι στο Οι χωριό. έδρες αυτών των συλλόγων. Ναι. Η έδρα είναι συγκεκριμένη. Η έδρα είναι στο χωριό. Τους υπόλοιπους συλλόγους Ναι. έχουν έδρα το χωριό. Όπως και φέτος κι άλλος σύλλογος ζήτησε να κάνει. Όχι τον συγκεκριμένο χώρο όμως, κύριε Πρόεδρε. Για το συγκεκριμένο χώρο. Ο συγκεκριμένος χώρος είναι δημοτικός, είναι δημόσιος. Σαν έδρα έχουν το χωριό. Όχι το συγκεκριμένο χώρο. Που στεγάζονται, έχουν στη ΔΟΗ, έχουν κάποια έναρξη. Πού λέει η έδρα, πού είναι? Ναι, έχουν βάλει, άλλος έχει βάλει. Η διεύθυνση, ένας σύλλογος παράδειγμα, έχει την οικία του. Πού είναι εκεί? Το σπίτι, μπορεί να έχει και το σπίτι του σαν έδρα. Μα και ο συγκεκριμένος σύλλογος... μισό λεπτό. Λοιπόν, για να τα ξεκαθαρίζουμε, γιατί καταλαβαίνω το σκεπτικό σου. Όλοι οι σύλλογοι έχουν έδρα ή ένα γραφείο ή ένα σπίτι ιδιωτικό, όταν δεν έχουν τέτοιο χώρο. Ο συγκεκριμένος σύλλογος έχει έδρα στην Αθήνα, στο Περιστέρι. Ναι, οι σύλλογοι οι άλλοι που είναι, οι άλλοι κύριε Δήμαρχε, έχουν που σε κάποιον ιδιωτικό χώρο. Ωραία. Αυτό θέλω να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Εκτός από την έδρα που έχουν δηλώσει στη ΔΟΗ και έχουν έναρξη, αυτόν τον συγκεκριμένο χώρο τον έχουν ζητήσει και δεν τους παραχωρήθηκε ή δεν τον έχουν ζητήσει? Μα αυτό λέμε. Εντάξει. Αυτό θέλω να ξέρω. Για να κλείσουμε, να πάμε στην ψηφοφορία. Λοιπόν, ο χώρος είναι δημοτικός. Όποιος τον ζητάει, θα αποφασίζουμε να τον δίνουμε ανάλογα όπως γίνεται. Στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου, στην πλατεία, στην Λαχαναγορά, στον οποιοδήποτε δημοτικό χώρο. Δεν έχει αποκτήσει ιδιοκτησία ένας σύλλογος ενός συγκεκριμένου χώρου, που είναι δημοτικός. Μόνο σε κάποιες περιπτώσεις που έχουν ζητηθεί σε χωριά παραχωρήσεις τμήματος ή του σχολείου για να κάνουν κάτι που ήταν ενεργό. Όχι σε χώρους που γίνονται εκδηλώσεις. Οι εκδηλώσεις, όπου υπάρχει χώρος για εκδηλώσεις, δίδεται με απόφαση του Δήμου. Και σύμφωνη γνώμη της κοινότητας, πάντα. Ή όχι σύμφωνη, γνώμη της κοινότητας. Το Δημοτικό Συμβούλιο μπορεί να αποφασίσει διαφορετικά. Γνώμη. Ζητείτε, κάθε φορά έχουμε φέρει τόσα θέματα εδώ πέρα, αντίστοιχα, σε διάφορες περιοχές. Λοιπόν, τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Δεν μπορεί να δοθεί σε ένα σύλλογο ένας χώρος εκδηλώσεων. Αυτό είναι το θέμα μας. Λοιπόν, οπότε ποιοι υπερψηφίζουν το θέμα 10 με την αρνητική εισήγηση? Η παράταξη Αγρίνιο Πάμε Ψηλά. Υπέρ. Κατά ή Λευκό? Η εισήγηση είναι να μην παραχωρηθεί. Κατά της αρνητικής. Ωραία. Άρα λοιπόν κατά πλειοψηφία το θέμα 10, θέμα 11. Ναι. Η παράταξη συμπολίτευσης, η παράταξη Αγρίνιο Ανοιχτό και Πράσινο και η Λαϊκή Συσπήρωση είναι υπέρ και η παράταξη Αγρίνιο Πάμε Ψηλά είναι κατά. Ναι. Υπερψηφίζουμε την εισήγηση, η οποία εισήγηση είναι αρνητική. Ενώ η παράταξη Αγρίνιο Πάμε Ψηλά καταψηφίζει την εισήγηση, θεωρεί ότι έπρεπε να παραχωρηθεί. Λοιπόν, θέμα 11, εκμίσθωση ηλικιών των δημοτικών